Καλώς τους. Σήμερα είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για τη συνέχεια της ιστορίας της Αστράβης. Στην αρχή θα ήθελα να κάνω μια μικρή σύνοψη των προηγούμενων επεισοδίων για να θυμούνται οι παλιοί και να μαθαίνουν οι νεότεροι. Βέβαια στους νεότερους θα πρότεινα σίγουρα να κάνετε μια αναδρομή στα προηγούμενα επεισόδια μας και να δείτε όλες τις λεπτομέρειες. Στην αρχή υπήρχε ο ένας, που είναι το τίποτα μα και όλα ταυτόχρονα. Διασπάστηκε στους τρεις γνωστούς κυριάρχους, τον Όθεν, που είναι ο πατέρας όλων των ανθρώπων, ο δημιουργός τους, ο Ρίσλοου, που είναι ο πατέρας των μαγικών πλασμάτων και της μαγείας φυσικά, και ο Θόντιρ, που ήταν ο ισορροπιστής, αυτός που κρατούσε τις ισορροπίες μεταξύ του φωτός και του σκότους. Ο ένας διασπάστηκε και σε ένα τέταρτο κομμάτι, τον χρόνο, που χωρίς αυτόν δεν θα υπήρχε καν ιστορία. Η αρμονία όμως δεν κράτησε. Οι θεοί άρχισαν να πολεμούν μεταξύ τους και οι άνθρωποι πήραν τα όπλα. Το έτος 1456, η μάχη μεταξύ φωτός και σκότους έφτασε στο αποκορύφωμα. Ο Θόντιρ παρενέβη, αλλά η δύναμή του έφερε την καταστροφή. Η πρώτη εποχή τελείωσε μέσα σε καταστροφή και στάχτες. Από τα ερείπια γεννήθηκε η δεύτερη εποχή, όπου οι άνθρωποι άρχισαν να δημιουργούν κοινωνίες. Ο Θόντιρ στη δεύτερη εποχή επέβαλε τον νόμο οι θεοί να μην υπερβαίνουν το πλήθος των 54 και έτσι έγινε. Κάθε ένας από τους 54 θεούς θα προστάτευε και κάθε έναν από τους οίκους των ανθρώπων που δημιουργήθηκαν για χάρη τους. Όμως η ισορροπία δεν έφερε ειρήνη, έφερε ιεραρχία, έφερε φόβο, έφερε έλεγχο. Οι οίκοι μεγάλωναν, τα βασίλεια δυνάμωναν και οι άνθρωποι μεταξύ τους διχάστηκαν. Πέρα από τα τείχη των βασιλείων, στα δάση και στα βουνά επιβίωναν τα ξωτικά, πλάσματα από ενώσεις θεών και ανθρώπων. Κυνηγημένα και μισητά έγιναν θρύλοι για ιστορίες μιας εποχής που κανένας δεν ήθελε να θυμάται. Και ενώ η Αστράβη ζούσε μέσα στη σκληρότητα και τον φόβο, γεννήθηκε κάτι καινούριο, κάτι που κανένας θεός δεν είχε προβλέψει. Ο έρωτας. Η Ρέα, πλάσμα του φωτός, ο Βαλγκόθ, ο πρώτος θεός και παιδί του σκότους, ενώθηκαν. Στα μάτια τους η Αστράβη κράτησε την αναπνοή της. Για πρώτη φορά, το φως δεν πολεμούσε το σκοτάδι. Το αγκάλιασε. Και τώρα ήρθε η ώρα να δούμε τι συνέβη μετά. Στην δεύτερη εποχή, μέσα σε 200 ολόκληρα χρόνια ιστορίας, κάποια μπορώ να τα αναφέρω, κάποια όμως θα πρέπει να τα αφήσω στην άκρη για να τα βρείτε στην ιστορία του God Slayer, του παιχνιδιού που παίζεται στο Room 54, γιατί πρέπει να αποφύγω τα spoilers. Η ιστορία μας ξεκινά με ένα μωράκι, τον Έλρικ, ο οποίος βρέθηκε στο Hidden Valley, στα δυτικά της Αστράβης, όπου τον παράτησε εκεί ο πατέρας του, ο Βαλγκόθ. Σκοπός του ήταν να το προστατέψει. Αλλά να το προστατέψει από τι? Εδώ θα πρέπει να σας θυμίσω την προφητεία της Ρέας. Δυο σπόροι από το ίδιο αίμα. Δύο αστέρια σε αντίθετο ουρανό. Και όταν τα παιδιά ενωθούν ή συγκρουστούν, θα τρέμει η γη. Θα σπάζουν οι ουρανοί. Και οι τρεις κυρίαρχοι, θεοί και δαίμονες θα χαθούν σαν στάχτη στον άνεμο. Ο Ρίσλοου θα σιγήσει, ο Όθεν θα σβήσει και ο Θόντιρ θα γονατίσει μπροστά στη μοίρα. Και από το αίμα των παιδιών, φως και σκοτάδι δεμένα, θα γεννηθεί το σπέρμα μιας νέας εποχής. Μιας εποχής όπου ούτε οι θεοί, ούτε οι άνθρωποι θα είναι ίδιοι ξανά. Ο Έλρικ ήταν το πρώτο βαμπύρ. Υπήρχαν θρύλοι γύρω από το όνομά του. Κάποιοι ήταν αληθινοί, κάποιοι άλλοι ήταν ψεύτικοι. Ψεύτικοι όπως το φως του ήλιου, ότι μπορεί να κάψει το δέρμα του. Ή πως μία ασημένια λεπίδα, αν του καρφωθεί στην καρδιά, ή ένα παλούκι, αν του καρφωθεί επίσης, μπορεί να τον σκοτώσει. Αληθινοί θρύλοι ήταν κάποιοι που έλεγαν πως είχε τη δύναμη να σκοτώσει οποιονδήποτε.
ακόμα και Θεό. Και έτσι πήρε το παρατσούκλι The God Slayer. Μεγάλωσε στο Hidden Valley με πατρική φιγούρα τον αρχηγό των Ξωτικών. Μία μέρα, σε μία προσωπική του στιγμή, μαζί με την κόρη του αρχηγού, την σκότωσε άθελά του. Τράφηκε από αυτήν και εκείνη πέθανε. Για εκείνον ήταν σαν αδερφή του. Αυτό τον στιγμάτισε έντονα. Κυνηγημένος από τα Ξωτικά, με βέλη και φωτιές, έφυγε στα βουνά, απελπισμένος και φοβισμένος. Εκεί τον βρήκε η μάγισσα Ναέλια, που βρισκόταν εκεί χάριν μιας κατασκοπευτικής αποστολής που είχε λάβει από τον Νίκο των Μάγων, κατά τραγική ηρωνία, τον Νίκο του ίδιου του πατέρα. Η Ναέλια τον έσωσε και από εκείνη τη στιγμή η ζωή του πήρε άλλη τροπή. Μετά το τραγικό γεγονός που σκότωσε την θετή του αδελφή, η συμπεριφορά του έγινε ανεξέλεγκτη. Τραβούσε αίμα από οποιονδήποτε, ανεξέλεγκτα και χαοτικά. Φήμες τριγυρνούσαν πλέον παντού, σε όλα τα χωριά. Αργότερα, όταν μεγάλωσε, όσο βρισκόταν στην μανία του αίματος, μπούκαρε στο σπίτι της Ναέλια χωρίς να γνωρίζει ότι είναι δικό της. Και την ώρα που πήγε να τραφεί από αυτήν, την αναγνώρισε. Ήταν η σωτήρας του στα βουνά και συγκλονίστηκε. Συνειδητοποίησε πόσο επικίνδυνη και ανώριμη ήταν η συμπεριφορά του μέχρι εκείνη τη στιγμή. Αυτό τον έκανε να επαναπροσδιορίσει την ζωή του και να αρχίσει να τη θασεύει αυτή τη δίψα του για αίμα. Έτσι δημιούργησε την οργάνωση που ονομάστηκε Λεγεώνα των Δακτύλων. Με την ενηλικίωσή του λοιπόν, ο Έλρικ μετακόμισε στην μεγάλη πόλη στο κέντρο της Αστράβης. Εκεί δημιούργησε τη Λεγεώνα, η οποία αποτελείται από τον ίδιο ως αρχηγό, από 10 υπαρχηγούς που ήταν και εκείνοι βαμπύρ, τους είχε μετατρέψει ο ίδιος ο Έλρικ, και διάφορα άλλα μέλη που ήταν κυρίως άνθρωποι. Όλα τα μέλη της Λεγεώνας ήταν γνωστά ως οι Εννιαδάχτυλοι, και αυτό γιατί για να μπουν στην οργάνωση θα έπρεπε να θυσιάσουν ένα από τα 10 δάχτυλα των χεριών τους. Έτσι δήλωναν υποταγή στον αρχηγό. Στην αρχή η Λεγεώνα δραστηριοποιούταν κυρίως να κλέβει πλούσιους. Σταδιακά έγινε ένα εργαλείο για να τρέφονται ο αρχηγός και οι υπαρχηγοί χωρίς να αφήνουν ίχνη. Ενώ ένα μέρος της λίας τους το έδιναν στους φτωχούς, όχι από καλοσύνη, αλλά για να δημιουργούν ένα καλό κλίμα και όνομα απέναντι στην οργάνωσή τους και έτσι να συνεχίζουν τις δραστηριότητές τους ανενόχλητοι. Η Ναέλια έγινε για τον Έλρικ κάτι παραπάνω από σωτήρας. Στην ουσία 2 φορές τον έσωσε. Την πρώτη φορά που του έσωσε κυριολεκτικά τη ζωή και την δεύτερη φορά που του άλλαξε εκείνο το χαοτικό τρόπο ζωής. Μεταξύ τους δημιουργήθηκε έρωτας, που θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στο επόμενο μέρος της ιστορίας μας. Εκεί όπου θα έρθει και η στιγμή η Ναέλια να σωθεί από τον Έλρικ αυτή τη φορά. Αυτά είναι τα γεγονότα που μπορώ να σας αποκαλύψω μέχρι στιγμής. Αν σας άρεσε η ιστορία μου, κάντε ένα like και subscribe για να μην χάσετε τα επόμενα. Μέχρι τότε, να είστε πάντα καλά.